Τις υποδείξεις του όσα. Κύριε Παπαδάκη, εμένα η μάνα μου στο χωριό έλεγε και λέει ότι το γάλα όταν είναι 10 και 11 ημερών δεν το λέμε γάλα, το λέμε ξινόγαλο. Και νομίζω και η δική σας μάνα αυτό θα έλεγε. Επομένως, ναι, και παστεριωμένο. Το παστεριωμένο γάλα, κυρία Βούλτεψη. Μιλάω εγώ τώρα. Όμως. Ναι, το λέει η μάνα μου ξινόγαλο και καλά το λέει ξινόγαλο. Καλά το λέει ξινόγαλο. Γιατί ο Τάκης ξέρει το παστεριωμένο γάλα των 5 ημερών που είχαμε μέχρι σήμερα και θεωρούνταν φρέσκο. Το θερμαίνουν σε 75 βαθμούς Κελσίου, σε 75 κόμμα τόσο, για 15 δευτερόλεπτα. Στην Ελλάδα με πόσους βουλευτές κρατάει... γάλα. Ακριβώς. Και έτσι κρατάει κάποια θρεπτικά, έτσι Τάκη, κρατάει κάποια θρεπτικά συστατικά. Αν του κάνεις παραπάνω θέρμανση για περισσότερη ώρα, μπορεί να κρατάει και 11 και 15 μέρες, αλλά δεν έχει τα θρεπτικά συστατικά. Και δεν είναι μόνο τη γάλα δίνουμε στα παιδιά μας. Είναι οι κτηνοτρόφοι. Οι αγελοκτηνοτρόφοι, οι οποίοι καταστρέφονται. Είναι οι γαλακτοβιομηχανίες, μικρότερες και μεγαλύτερες που καταστρέφονται. Παραγωγική βάση της χώρας. Απασχόληση. Θα χάσουν δουλειά και άλλοι άνθρωποι. Επομένως. Μαζί με τον κύριο, Λοβέρδο και τον κύριο Αγιδόνη, γιατί φέρνουν να ψηφίζουν. Κύριε Παπαδάκη, βγάλε 155 είναι. 155. Βγάλε τώρα. Κασί. Χτες εδώ μας είπε. Τον άκουσα. Ναι. Ότι δεν καλά, Κυριακή κοντή γιορτή. Τώρα. Κάτσε να δούμε. Κοίταξε με τι. Γιώργο, σου εξήγησα κάτι πριν. Να δούμε με ποιο. Με ποιο κόνσεπτ θα έρθει αυτό για να ψηφιστεί. Έχει σημασία, σου λέω. Είπε ότι άμα πάει μαζί με πρωτογενέ, με το μέρισμα από το πρωτογενέ πλεόνασμα. Σε αυτό το άρθρο. Μαζί άρθρο, γάλα και επίδομα. Τι θα γίνει. Θα κάνουν άλλο. Εμένα άρθρο όλα θα το κάνουν. Και ήθελα να τελειώσω με το εξής. Κύριε Παπαδάκη, ακούστε να δείτε. Κύριε Χατζή, είναι πάρα πολύ. Υπάρχει και μια ιδιοτέλεια εδώ με το γάλα. Μην το ξεχνάτε. Καταστρέφεται η δική μας παραγωγική βάση και κτηνοτρόφοι. Αλλά κάποιοι κερδίζουν. Θα κερδίσουν οι Ολλανδικές, οι Ελβετικές και οι Γερμανικές και οι Εθνικές. Η Τρόικα, εκτός των άλλων, δεν είναι ότι σφαγιάζει τον ελληνικό λαό με τη συνεργασία μνημονιακών κυβερνήσεων. Ντίλερ και Βαποράκη και ντίλερ είναι η Τρόικα. Συν τα εργασιακά βέβαια, συν τέλειωσα, συγγνώμη κυρία Βούλτεψη, συν τα εργασιακά που συμφώνησε η κυβέρνηση, που πάμε σε πλήρη κατεδάφιση εργασιακών σχέσεων, σε πλήρη απελευθέρωση καταρχή τώρα και περισσότερο τον Οκτώβρη των ομαδικών απολύσεων. Άφησε εξάμεινο ο κύριο Παπαδάκη για να βγάλει τις εκλογές, ώστε η ήττα της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ να μην είναι συντριβή. Αυτό το κόλπο έκαναν. Κάναν τώρα την αρχή να απελευθερώσουν τις απολύσεις για να μειώσουν τις τριετίες και να καταργήσουν και το συνδικαλισμό. Στις δημοσκοπήσεις και μετά τις ευρωεκλογές. Μετά τις ευρωεκλογές να μην αφήσουν τίποτα όρθιο. Θέλω να πάω αυτό. Πρέπει να προσέξουν Πρέπει να με να προσέξουν πάρα πολύ τι τους έρχεται μετά τις εκλογές. Να μην δώσουν λευκή επιταγή στην κυβέρνηση για νέα μνημονιακά μέτρα. Κυρία Βούλτεψη, εδώ με βάση αυτά τα οποία λέει ο κύριος Χαρακόπουλος, με βάση